Καλησπέρα σας, είμαι ο Σέριος Ανέσης Κεφαλίδης, ένας από τους υπεύθυνους εργαστηρίων στο μάθημα δομές δεδομένων και τεχνικές προγραμματισμού για τα τμήματα των άρτιων, και στο σημερινό βίντεο, το οποίο σας είχα υποσχεθεί κιόλας, θα δούμε μερικά πράγματα παραπάνω για το πώς λειτουργεί το Git. Ο στόχος βασικά είναι να σας κάνω μια πλήρη παρουσίαση. Κοιτάζω και δίπλα να δω ότι όλα βαίνουν καλώς στην άλλη οθόνη. Είναι λοιπόν να κάνω μια πλήρη παρουσίαση. Τώρα δεν έχω γράψει ακριβώς τι θέλω να σας δείξω, οπότε πάμε γενικά να δούμε πράγματα. Ας ξεκινήσουμε φτιάχνοντας ένα πάρα πολύ απλό προγραμματάκι. Έχουμε ένα κενό φάκελο εδώ πέρα που είναι απλά το που λέγεται git demo. Φτιάξουμε ένα νέο αρχείο. OK, αυτό το αρχείο θα ονομάσουμε main.sem και ας αρχίσουμε εδώ πέρα να γράφουμε λίγη σε. Δεν έχω προετοιμάσει κάτι εγώ πριν σαν καλή εκπομπή μαγειρικής, οπότε τα γράφω όλα τώρα και απλά θα εκτυπώνουμε ένα ωραίο το printf ένα ωραίο το printf hello k08. Τέλεια. Λοιπόν, εντάξει, τώρα χρειάζεται να κάνουμε compile. Ας το κάνουμε compile έτσι για το καλό. Ας πούμε εδώ πέρα gcc, bam, και a.out, hello k08. Δεν κάνω print new line, γι' αυτό βγάζει αυτό το σύμβολο εκεί πέρα. Οπότε, τέλεια. Τώρα λοιπόν, έχω γράψει αυτόν τον κώδικα. Εν τω μεταξύ δεν είμαι στο σπίτι μου όπως συνήθως που βγάζω βίντεο, οπότε δεν είμαι σίγουρος η ισορροπία στον ήχο και η ισορροπία ο ήχος πώς ακούγεται βασικά. Μπορεί να ακούγεται και ο κλιματισμός. Ελπίζω πως όχι. Τώρα λοιπόν, ας πούμε ότι θέλουμε να φτιάξουμε ένα repository για αυτόν τον κώδικα. Έχω ένα φάκελο, έχουμε γράψει το κώδικά μας. Ας σβήσουμε το a. Όχι, ξέρετε κάτι, ας το αφήσουμε το a.out. Καλό κάνει για τώρα. Θέλουμε λοιπόν να φτιάξουμε ένα repository. Πώς το κάνουμε αυτό? Είμαστε στο φάκελο που θέλουμε να το φτιάξουμε και γράφουμε απλά git init. Τώρα εδώ πέρα έχει φτιαχτεί ένα repository που έχει ένα branch και αυτό το branch λέγεται master. Αν γράφουμε εδώ πέρα git branch, βασικά δεν μας κάνει κάτι επειδή έχουμε μόνο αυτό που είμαστε τώρα, αλλά βλέπετε εδώ πέρα λέγεται master το branch μας. Γράφουμε git log, δεν έχει τίποτα. Αν γράφουμε git status, μας δείχνει ότι έχουμε δύο αρχεία τα οποία δεν τα έχουμε κάνει ακόμα commit. Clear. Πάμε λοιπόν να κάνουμε commit τα αρχείακια μας. Git commit, git add, git add main.sem, git commit -m για να δώσουμε ένα μηνυματάκι, initial commit ας το πούμε, initial commit. Βασικά να γράψουμε ότι είναι απλά hello k08. OK. Και git log για να βλέπουμε το commit history. Βλέπετε εδώ πέρα το όνομά μου, το email μου, πότε έχω κάνει το commit και το commit hash. Τέλεια λοιπόν, ας προχωρήσουμε τώρα και ας αλλάξουμε κάτι στο κώδικά μας. Δεν μου αρέσει εδώ πέρα που έχω ένα θαυμαστικό, θέλω να είναι λίγο πιο fancy. Hello, k, 08 και δύο θαυμαστικά. Ωραία. Εδώ πέρα λοιπόν θέλω να ξανακάνω commit, αλλά πριν ξανακάνω commit θέλω να δω τι αλλαγές υπάρχουν στο πρόγραμμα. Τώρα γενικά θα προχωράω, θα βλέπετε διάφορα commands, άμα θέλετε πηγαίνει το βίντεο πίσω για να ξαναβλέπετε κάποια πράγματα. Βλέπουμε εδώ, έχω ένα untracked αρχείο, το alpha.out, γιατί είναι untracked επειδή δεν το έχω βάλει ακόμα στο commit history, δεν το έχω κάνει commit σε κανένα commit, οπότε το git δεν είναι ότι αυτό το αρχείο τώρα το παρακολουθεί, το έχει αφήσει απ' έξω. Τα αρχεία τα οποία έχω βάλει μέσα είναι το main.c και μου λέει ότι αυτό το έχω κάνει modify. Άμα γράψω git diff τώρα, θα μου δείξει τις διαφορές που δεν έχω κάνει commit ουσιαστικά. Τις διαφορές λοιπόν τώρα σε σχέση με το τελευταίο commit. Κάνουμε λοιπόν εμείς ξανά git add main.c, git commit first change, τραγικό όνομα αλλά δεν πειράζει. Άμα τώρα εγώ θέλω να δω τις διαφορές ανάμεσα σε δύο commits, αυτό το έχουμε δει στο εργαστήριο, μπορούμε να κάνουμε git diff head και head -1. Εδώ πέρα λοιπόν βλέπουμε τις διαφορές ανάμεσα σε δύο commits. Ανάλογα με το ποιο commit βάζω πρώτο, θα μου θεωρεί ότι αυτό το commit είναι το πράσινο και το άλλο το κόκκινο. Βλέπετε τώρα ανάποδα. Ωραία λοιπόν. Πολύ καλά, αυτά τα ξέρουμε. Όχι clear σχέτο. Τώρα ας πούμε ότι εμείς θέλαμε αυτά τα δύο commits
να τα συνδυάσουμε σε ένα. Δεν θέλουμε να τα έχουμε έτσι ξεχωριστά. Επειδή τελικά θέλαμε να γράψουμε αυτό εξ αρχής, αλλά είχαμε κάνει commit και πριν και θέλουμε να καθαρίσουμε λίγο το commit history και να τα έχουμε αυτά τα δύο συνδυασμένα σε ένα. Βασικά, ας το δούμε τώρα αυτό, ναι, να δούμε γενικά πώς κάνουμε undo commits. Για να κάνουμε undo ένα commit, βασικά να κάνουμε squash commits αρχικά. Και τα δύο θα το δούμε. Για να κάνουμε undo ένα commit, λοιπόν, έχουμε git reset, head, tilt, που είναι αυτή η δασία, η περισπομένη, κάτι από αυτά, με συγχωρείτε, έχω πολύ καιρό να τα δω. Και μετά το νούμερο από commits που θέλουμε να κάνουμε undo. Εδώ πέρα λοιπόν να γράψω git reset head 1, που σημαίνει από το head, δηλαδή από το έχουμε τώρα. Θα μου δείξει, γράψω git, έχει κάνει undo το main.set, το commit. Άμα κάνω git diff, θα δούμε ότι μας βγάζει το ίδιο. Και άμα γράψω git log, ουσιαστικά έχω φάει το τελευταίο commit. Το τελευταίο commit δεν υπάρχει. Τώρα, ας το ξανακάνω commit όπως το έχω κάνει προηγουμένως. Και ας πούμε ότι τώρα θέλω να τα ενώσω αυτά τα δύο commits. Δεν θέλω να είναι δύο ξεχωριστά commits. Τι μπορούμε να κάνουμε γι' αυτό? Λοιπόν, μπορούμε να κάνουμε interactive rebase. Παίρνουμε το τελευταίο commit που δεν θέλουμε να αλλάξουμε ουσιαστικά. Βασικά το commit από το οποίο θέλουμε να αρχίσουμε. Ναι, κάποια στιγμή. Δεν το θυμάμαι κι εγώ απ' έξω. Παίρνουμε git rebase. Λοιπόν, η εντολή είναι git rebase μείον I για interactive και βάζουμε το commit μας. Ναι, αυτό είναι το τελευταίο commit που δεν θέλουμε να αλλάξουμε, οπότε δυστυχώς πρέπει να κάνω ένα ακόμα commit. Με συγχωρείτε, όπως είπαμε, συμβαίνουν αυτά στις ζωντανές εκπομπές. Σκέφτηκα να το κάνω και live εδώ μεταξύ, αλλά είπα άστο καλύτερα. Ας γράψουμε και ένα δεύτερο print εδώ πέρα. Printf second print. Τέλειο. Κάνουμε ξανά git add, git commit, second change. Και ας πούμε λοιπόν ότι θέλουμε αυτές τις δύο αλλαγές να τις ενώσουμε σε μία. Τι γράφω λοιπόν? Βάζω το git log, παίρνω το τελευταίο commit που δεν θέλω να αλλάξω, δηλαδή το πρώτο μου commit εδώ πέρα, το κάτω, και γράφω git rebase μείον I και αυτό το commit ID. Τώρα λοιπόν βλέπετε ότι μου βγάζει εδώ πέρα τα δύο commits μου με ένα keyword μπροστά, την αρχή του hash τους και μετά το commit message. Και από κάτω μου δίνει οδηγίες για το πώς λειτουργεί αυτή η εντολή. Άμα γράψω pick ή p, απλά κρατάω το commit όπως είναι. Άμα γράψω r, το κάνω reward. Άμα γράψω e, το αλλάζω. Εμείς εδώ, γενικά αυτά μπορείτε να δείτε το τι ακριβώς κάνει κάθε από αυτές τις εντολές. Είναι ένα δυνατό εργαλείο του Git. Αν πάω εδώ πέρα και γράψω squash, ουσιαστικά θα του πω ένωσέ μου αυτό το commit στο προηγούμενο commit. Use commit, but melt into previous commit. Οπότε τώρα κάνω control όμικρον για να το σώσω. Πάω να βγω και τώρα μου λέει, αφού θες να ενώσω αυτά τα δύο commits, άλλαξε μου το commit message για να, το μήνυμα δηλαδή, για να έχεις ένα ενιαίο commit. Οπότε τώρα θα γράψω ένα commit message το οποίο είναι first change και second change. Κάνω ξανά save, βγαίνω από εδώ και άμα γράψω git log τώρα, θα δούμε ότι αυτά τα δύο commits έχουν ενωθεί σε ένα. Πότε έχουν ενωθεί, για να δούμε και την ώρα, έχουν πάει λοιπόν, δεν έχουν ενωθεί, δεν είναι ένα νέο commit το οποίο έχει την τωρινή ώρα. Ουσιαστικά έχουμε κρατήσει την ώρα του προηγούμενου commit και απλά έχουμε ενώσει πάνω του και το άλλο. Αυτό λοιπόν είναι το πώς μπορούμε να κάνουμε undo δουλειά ή να ενώσουμε commits πολλά μεταξύ τους. Τώρα, κάτι άλλο σημαντικό είναι το πώς προσθέτουμε ένα remote. Εμείς μέχρι τώρα κάνουμε git clone, οπότε κλωνοποίηση, όχι clone mip. Οπότε αυτό που γίνεται είναι ότι αυτόματα ξέρει το σύστημα ποιο είναι το remote στο οποίο θέλουμε να αναφερθούμε. Τώρα εγώ μπορώ να πάω να φτιάξω ένα νέο remote, να έχω φτιάξει πρώτα το repository μου το τοπικό και μετά να θέλω να φτιάξω ένα remote. Ας πάμε λοιπόν εδώ πέρα να γράψουμε ένα git demo repository και ας κάνω create repository. Τώρα εγώ θέλω αυτό το repository να το χρησιμοποιήσω ως το remote μου. Πώς το κάνω αυτό? Αυτός εδώ πέρα μας λέει ακριβώς πώς το κάνουμε. Έτσι, μας το λέει το GitHub. Ουσιαστικά οι εντολές είναι πρόσθεσέ μου ένα remote με αυτό το όνομα. Να το αναφέρομαι ως origin. Οπότε θα πάω εγώ και θα πάρω τον SSH σύνθεσμο και θα γράψω git remote. Οπότε θέλω κάτι με σχέση με ένα remote να προσθέσω και θα το ονομάσω K08 το remote μου. Λίγο χαζό όνομα. Ας το πούμε origin έτσι για εσάς. Paste εδώ πέρα, μπαμ. Άμα κάνω ένα clear, άμα γράψω τώρα git remote, μου δείχνει ότι έχω ένα remote που λέγεται origin. Άμα γράψω git remote show origin, μου δείχνει τις πληροφορίες αυτού του remote που λέγεται origin, δηλαδή ότι είναι αυτό εδώ πέρα. Τώρα εγώ μπορώ να πάω και να κάνω push
και θα μου πει αυτός ok, θες να κάνεις push, αλλά σε ποιο branch στο remote που λέγεται origin θέλεις να κάνεις push. Και του λέω εγώ, ή σε ποιο remote, μπορεί να έχω πολλά remotes και να θέλω να κάνω branch σε κάποιο συγκεκριμένο. Κάνω copy-paste αυτή την εντολή όπως μου τη δίνει, επειδή μου λέει ουσιαστικά ότι μάλλον σου προτείνω αυτό να κάνεις. Κάνουμε λοιπόν εδώ πέρα και άμα πάμε τώρα εδώ πέρα και κάνουμε ένα refreshάκι, θα δούμε ότι να έχω ανεβάσει τον κώδικα μου στο remote. Τέλεια. Άμα γράψω git log τώρα, βλέπετε ότι αυτό είναι το τοπικό μου, το head μου, που βρίσκεται το master, και εδώ πέρα είναι το remote. Οπότε μου λέει ότι και το remote και το τοπικό είναι στο ίδιο commit. Ωραία. Τέλεια. Πάμε τώρα να πούμε ότι γίνεται κάποια αλλαγή στο remote. Αυτή η αλλαγή που γίνεται στο remote μπορεί να γίνει είτε από εμένα που πάω να αλλάξω κάτι στο remote, ή κατευθείαν μέσω του GitHub interface, ή μπορεί να γίνει από κάποιον συνεργάτη μου, επειδή σε μελλοντικές εργασίες θα χρειαστεί να συνεργάζεστε. Οπότε μπορεί εκεί πέρα κάποιος άλλος, ο συνεργάτης σας, να έχει ανεβάσει κάτι ή στη δουλειά σας, να έχει ανεβάσει κάτι στο remote, να το έχει ενημερώσει. Πάω λοιπόν εγώ για παράδειγμα, είμαι στο remote και μου γράφω εδώ πέρα this is a test, θαυμαστικούλη, commit changes, create readme.md, τέλεια. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι ok, έχω προσθέσει ένα νέο αρχείο. Άμα πάω εγώ εδώ πέρα τώρα τοπικά, βλέπετε τώρα νέο αρχείο δεν υπάρχει. Υπάρχει εδώ πέρα το readme.md, αλλά εδώ πέρα τοπικά δεν υπάρχει. Πάω λοιπόν εδώ πέρα. Third print. Το αλλάζω εγώ το αρχιάκι μου. Git status. Βλέπουμε modify το main.se. Okay. Add το main.se. Commit. Third change. Τέλεια. Clear. Και πάω να βλέπουμε εδώ πέρα git log. Το remote έχει μείνει εδώ, το τοπικό είναι εδώ πέρα. Αυτός δεν ξέρει ότι υπάρχει αυτό το commit που ξεκινάει από 7, 7, 6, 8, 5, 9, 6. Βλέπετε δεν υπάρχει κάτι τέτοιο εδώ πέρα, σε αυτά τα commit hashes. Άμα πάω εγώ να κάνω push τώρα, χρειάζεται μόνο git push, του έχουμε πει ποιο. Όταν κάνω push, του έχουμε πει σε ποιο branch θέλω να πηγαίνει. Θα μας πει αυτός ότι η ενημέρωση που θέλω να κάνω απορρίφθηκε επειδή υπάρχει δουλειά στο remote η οποία δεν υπάρχει στο τοπικό repository. Αυτό σημαίνει ότι συνήθως κάποιος έχει κάνει push κάτι στο ίδιο remote. Για να το αντιμετωπίσουμε εμείς τώρα αυτό, πρέπει πρώτα να κάνουμε integrate τις αλλαγές που έχουν γίνει στο remote και μας προτείνει να κάνουμε git pull. Αντί να κάνουμε git pull, θα δείξουμε τη διαδικασία που κάνει το git pull σε δύο βήματα. Clear πάλι. Λοιπόν, git fetch -all. Διπλό -all. Διπλή παύλα. Τι κάνει το git fetch? Το git fetch λέει θέλω να πας στο git fetch all, πήγαινε σε όλα τα remotes που έχω και πες μου τι ενημερώσεις έχουν γίνει σε αυτά. Θέλω να ενημερωθείς για το state τους. Επειδή τώρα εγώ εδώ πέρα τοπικά σου λέω είναι εδώ πέρα το remote, αλλά δεν έχω ζητήσει ενημέρωση, δεν ξέρω, μπορεί να έχει αλλάξει το remote, να έχει κάτι άλλο. Οπότε τώρα λέω θέλω όλα τα remotes να με ενημερώσεις. Τι μας λέει αυτός? Μας λέει ότι στο master branch του remote, στο origin master, κάτι έχει αλλάξει. Οπότε πλέον ξέρουμε τι αλλαγές έχουν γίνει στο remote. Αυτό που θέλουμε τώρα είναι αυτές τις αλλαγές να τις ενσωματώσουμε τοπικά και μετά να πουσάρουμε το commit μας στο remote. Γράφουμε λοιπόν git rebase. Οπότε, πώς πριν κάναμε interactive rebase για να κάνουμε squash τα commit μας ή ό,τι άλλο θέλαμε να κάνουμε τοπικά, τώρα θα γράψουμε git rebase, όπου σημαίνει πήγαινε και θέλω να βασίσεις πλέον το δικό μου branch σε ένα άλλο branch, σε ένα άλλο ιστορικό από commits. Εμάς, το ιστορικό μας από commit με το remote είναι κοινό για τα πρώτα δύο commits. Το τρίτο commit στο remote έγινε πριν γίνει το δικό μας commit, οπότε θέλουμε να πάρουμε αυτό, να το βάλουμε σε εμάς τοπικά και μετά από αυτό να υπάρχει το δικό μας commit. Οπότε θα γράψω εγώ git rebase, origin που είναι το όνομα του remote μου και το branch που θέλω να κάνω rebase, από το οποίο θέλω να κάνω rebase. Όπου είδαμε ότι με αυτή τη διαδικασία εμφανίστηκε το πέρα το readme.md. Και άμα γράψω git log, βλέπουμε ότι πλέον εμφανίστηκε το commit του create readme, αυτό το 7, 7, 6, 8, bla bla bla. Το origin master είναι εκεί και δεν έχει απλά το δικό μας τοπικό του commit. Άμα τώρα πάω να ξανακάνω git push, θα ολοκληρωθεί μια χαρά και άμα πάω στο main.se στο remote, θα δούμε ότι υπάρχει και η third print. Πάμε τώρα λοιπόν να κάνουμε κάτι άλλο. Πάμε να αλλάξουμε το ίδιο αρχείο στο remote με το αρχείο που θα αλλάξουμε τοπικά. Οπότε, πάμε στο remote εδώ πέρα και κάνουμε edit this file και το third print θα το κάνω third print ok commit changes
forth, όχι change. Έτσι θα ονομάζω, δεν θυμάμαι πώς το ονομάζω. Ωραία, οπότε έχω βάλει ένα παραπάνω tab στο remote. Και μετά θέλω να πάω εδώ τοπικά, που βλέπετε δεν έχει αλλάξει κάτι, προφανώς, όπως γνωρίζουμε. Δεν ξέρω αν θα καταφέρω τώρα να το φτιάξω αυτό που θέλω. Άμα κάνω αυτό, βάλω ένα ακόμα print εδώ πέρα. Δεν είμαι σίγουρος αν θα καταφέρουμε να μπερδέψουμε τον Git έτσι. Μπορεί και να τα καταφέρουμε, μπορεί και όχι. Αλλά ας πάμε να δούμε τέλος πάντων. Θα μπορούσα να κάνω κάτι πιο καλό κανονικά. Τέλος πάντων, να το δούμε εδώ πέρα. Κάνω εγώ τέλος πάντων add main.c git commit ως fourth change. Ωραία. Και προσπαθώ να πουσάρω. Git push. Δεν μπορώ να πουσάρω, πρέπει να κάνω... Η διαδικασία με το fetch all θα μπορούσε να γίνει επίσης ως git pull. Και τώρα αυτός μας λέει ότι έχω δύο συγκρουόμενα branch, φαντάζομαι. Όχι, για να δούμε. Εγώ δεν χρησιμοποιώ συνήθως το φύλλο μας αυτό. Μια στιγμή. Git rebase, origin master. Να, μας το δείχνει πιο ξεκάθαρα εδώ πέρα. Οπότε, το git pull απέτυχε. Επειδή ουσιαστικά έχω αλλάξει και στο remote και τοπικά. Το git pull είναι το git fetch και το git rebase και τα δύο μαζί ενωμένα σε μια κίνηση. Εγώ δεν χρησιμοποιώ το git pull και απέτυχε όπως βλέπουμε εδώ πέρα και ουσιαστικά μας λέει OK, αφού απέτυχε πρέπει να αλλάξεις τις ρυθμίσεις σου ώστε να μπορείς να το κάνεις ή να ξανακάνεις git pull με rebase. Αυτό το git pull με rebase ουσιαστικά είναι αυτές οι δύο κινήσεις που κάνω εδώ πέρα. Κάνω git fetch, ενημερώνομαι και μετά πάω να κάνω rebase. Στο rebase που γίνεται μας λέει υπάρχουν conflicts, υπάρχουν συγκρούσεις. Merge conflict το main.s. Στο αρχείο main.s υπάρχει κάποια σύγκρουση ανάμεσα στα δύο ιστορικά. Γιατί υπάρχει σύγκρουση, επειδή έχω πάει εγώ και έχω αλλάξει και τη thread print taf και έχω αλλάξει και τοπικά δεν την έχω ενημερώσει ότι υπάρχει αυτή η αλλαγή και στο remote έχω βάλει και στο τοπικό έχω κάνει μια άλλη αλλαγή. Οπότε αυτό τώρα δεν ξέρει ακριβώς εγώ τι ήθελα να κάνω και έχει μπερδευτεί, δεν ξέρει τι γίνεται εδώ πέρα. Οπότε πρέπει τώρα, μας λέει, πρέπει να πας και να διορθώσεις τα προβλήματα, να διορθώσεις ό,τι πρόβλημα υπάρχει και μετά να προσθέσεις τις αλλαγές σου και να κάνεις git rebase continue. Λοιπόν, το VS Code επειδή είναι έξυπνο, μας δείχνει εδώ πέρα το user interface. Λέει τοπικά, στο head λέει αυτός, αυτό κάναμε τοπικά νομίζω, σωστά, ναι. Τοπικά υπάρχει αυτό εδώ πέρα. Στο remote υπάρχει αυτό εδώ πέρα. Εσύ τώρα, ποιο από τα δύο θες να κρατήσεις? Βλέπετε ότι ουσιαστικά μου έχει βάλει παραπάνω κώδικα από ό,τι είχα πριν. Τώρα εγώ θέλω να κρατήσω το taf εδώ πέρα, επειδή το έχει αλλάξει ο άλλος, και ταυτοχρόνως και το test print. Οπότε αυτό που μπορώ να πάω να κάνω είναι κανονικά, κάνω edit τα αρχιάκια μου, πηγαίνω εδώ πέρα, του λέω αυτού μπαμ, και μετά θα πάω εδώ και θα σβήσω αυτό και έτσι θα έχω διορθώσει ουσιαστικά το conflict. Τι σημαίνει διορθώνω το conflict? Σημαίνει πάω στο αρχείο και απλά κάθομαι και διορθώνω μες στο code editor μου όποια σύγκρουση υπάρχει. Τώρα γράφω το git status εδώ πέρα, θα δούμε ότι μας λέει both modified το main.c. Κάνω και ένα save. Αλλά συνεχίζει να μας το λέει αυτό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δύο διαφορετικά ιστορικά έχουν αλλάξει τα δύο το main.c. Εμείς πρέπει να πούμε git add main.c και μετά να πούμε git replace continue, αφού έχουμε διορθώσει το πρόβλημα. Μπαμ. Και βλέπουμε εδώ πέρα, έχω δύο fourth changes βέβαια, αλλά βλέπουμε ότι έχω κανονικό το ιστορικό μου και έχουν διορθωθεί όλα και άμα κάνω και το compile μου, είμαστε ωραιότατοι. Δεν έχω κάνει πουθενά new line, τέλεια. Αυτά είναι, πιστεύω, τα βασικά πράγματα που πρέπει να ξέρει κάποιος. Τώρα θα δούμε, να δω και τι ώρα είναι, ok, 26. Τώρα θα δούμε λοιπόν και λίγο πώς λειτουργούν τα branches και τα pull request. Τώρα εγώ έχω δουλέψει μόνο στο master branch. Κανονικά, όταν είμαστε πολλά άτομα και δουλεύουμε, δεν δουλεύουμε όλοι μαζί στο ίδιο branch.
Πάμε ο καθένας και δουλεύει σε ένα διαφορετικό branch. Τι σημαίνει λοιπόν? Σημαίνει ότι κάνουμε ένα άλλο μονοπάτι, το οποίο θα πιστούμε, ας πούμε, το πούμε git branch test. Και άμα έρθω εδώ πέρα git branch, μετά θα μου δείξει ότι έχω το master branch και το test branch και ότι είμαι στο master branch τώρα. Και κάνω git checkout test, που σημαίνει άλλαξε μου branch και να είμαι στο test branch. Τώρα εδώ πέρα, άμα πάω και γράψω test και βάλω και ένα new line, να βάλω δύο new line, να βάλω τρία new line. Τέλεια. Αυτό είναι μια αλλαγή, την κάνω git add, git commit, fixing issue, hashtag 153, 145, και κάνω εγώ εδώ πέρα commit. Άμα κάνω git checkout και πάω στο master, δεν υπάρχει αυτή η αλλαγή. Άμα κάνω git checkout και πάω στο test, υπάρχει αυτή η αλλαγή. Είναι δύο διαφορετικά ιστορικά πλέον. Αφού έχω κάνει αυτές τις αλλαγές και έχω δύο διαφορετικά branches, μπορώ είτε να τα ενώσω την αλλαγή μου, ουσιαστικά αυτό είναι το development branch. Είναι ότι χρησιμοποιώ ένα παρακλάδι, αυτό είναι και branch, για να κάνω τις αλλαγές που θέλω, και αφού δω ότι δουλεύουν, τότε θα τις ενώσω στο master branch, που είναι το βασικό. Και αυτή είναι η κοινή αντίληψη του κώδικα για όλους. Τώρα εγώ, είτε μπορώ τοπικά να τα ενώσω και να κάνω git rebase από το test branch στο master, γράφοντας git rebase, να πάω δηλαδή και checkout master και να γράψω git rebase test. Μπορώ να κάνω αυτό. Είτε θα κάνουμε αυτό που θα κάνουμε εμείς εδώ πέρα, επειδή ας πούμε ότι δουλεύουμε τώρα πολλά άτομα μαζί, έχω εγώ το branch μου εδώ πέρα και θέλω να το κάνω push. Πού θα μου πει, θα το κάνεις push? Θέλω να το κάνω push στο origin σε ένα branch που λέγεται test. Τώρα λοιπόν, αφού το κάνω αυτό, αν πάω στο web interface του GitHub, θα μου πει αυτός έχει φτιαχτεί ένα νέο branch στο remote, το οποίο μπορείς να το κάνεις pull request. Τι είναι το pull request? Ουσιαστικά είναι η διαδικασία του να ενώσω δύο branches, να ζητήσω δηλαδή να ενωθεί ένα branch στο main branch ή στο master branch. Αυτός εδώ πέρα λοιπόν τώρα, εν τω μεταξύ μου δείχνει δύο commits, και μου δείχνει δύο commits επειδή φίλοι μου έχω κάνει ένα μικρό λαθάκι. Ποιο είναι το λαθάκι? Ότι δεν έχω ενημερώσει το remote ότι έχουν γίνει αλλαγές που έχουν γίνει. Ότι δηλαδή στο master branch έχω κάνει αλλαγές, οπότε ας κάνω αυτό πρώτα. Git push λοιπόν. Και αυτός μου λέει τώρα, αυτό το νέο branch έχει ένα commit. Ποιο είναι αυτό το commit? Αυτό εδώ πέρα. Κάνω εγώ λοιπόν το pull request μου. Πάμε λοιπόν git checkout εδώ πέρα, ωραιότατα, βασικά αυτό δεν χρειάζεται πλέον, εκεί σας λέω. Τελείωσε αυτό. Έχουμε λοιπόν εδώ πέρα το web interface και εδώ πέρα μπορώ εγώ να γράφω κανονικά, ας πούμε, ιστορίες με το τι κάνω. This is a fix for issue number 145. Εν τω μεταξύ αυτά, αν υπήρχε τέτοιο issue, δηλαδή αν εδώ πέρα φτιάξω ένα issue και το πω test issue, θα μου δώσει τώρα αυτό σε ένα νούμερο, το 2. Αν πάω εγώ εδώ πέρα και του γράψω 2, αυτό θα κάνει reverse αυτό. Να, το βλέπετε εδώ πέρα ότι ουσιαστικά λέω ότι θα καθώς αυτό το issue. Και εδώ πέρα μετά μπορώ από αυτό το web interface να βλέπω τι αλλαγές έχω κάνει και φυσικά να τις ενώσω πατώντας το αγαπητό κουμπί merge pull request. Ποια είναι η χρησιμότητα αυτού? Η χρησιμότητα αυτού είναι ότι δουλεύουμε δύο άτομα. Κάνω κάποιες αλλαγές και θέλω να τις δει ο άλλος πριν τις κάνω commit. Επειδή να τις τσεκάρει λίγο, να δει ότι είναι σωστά αυτά που κάνω, να δει άμα συμφωνεί. Μπορώ λοιπόν να του πω δες αυτά που κάνω, έρχεται αυτό, θα βλέπει και πετάει αυτός το merge pull request και τώρα θα δούμε ότι έχει ενωθεί αυτό το commit στο... Να το εδώ πέρα. Έγινε το pull request και έχει ενωθεί πλέον εδώ πέρα. Πάω κάτω, git pull, είπαμε git fetch all ή git και git rebase ή κατευθείαν git pull και έχουν περαστεί οι αλλαγές μου τοπικά. Αυτά, παιδιά, είναι πιστεύω τα βασικότερα πράγματα που πρέπει να ξέρει κάποιος για Git και με αυτά μπορείτε ωραιότατα να λειτουργήσετε. Ευχαριστώ πολύ που είδατε το βίντεο. Ελπίζω να έρθετε στο bonus εργαστήριο τώρα που θα γίνει το απόγευμα. Καλή σας συνέχεια και καλή επιτυχία στις εξετάσεις. Bye bye!